Εδώ είμαστε λοιπόν, φίλες και φίλοι, επιστροφή στο τρίτο μέρος της εκπομπής. Λέγαμε και στην αρχή της εκπομπής ότι υπάρχει το πόρισμα του Εθνικού Μετσόβιου Πολυτεχνείου, το οποίο σήμερα δημοσιεύθηκε για το ατύχημα των Δεμπών, το δυστύχημα μάλλον, αυτό το τραγικό, ότι η έκρηξη δεν προκλήθηκε τελικά από τα έλαια σιλικόνης, όπως ήταν η αρχική εκτίμηση. Γεγονός που δίνει μια άλλη διάσταση σε αυτό το τραγικό δυστύχημα. Δεν οφείλεται δηλαδή στους μετασχηματιστές που υπήρχαν πιθανόν στις δύο αμαξοστοιχίες που συνετρίβησαν, αλλά πιθανόν να οφείλεται ίσως σε κάποιο φορτίο από την εμπορευματική. Μένει αυτό να διερευνηθεί από την δικαιοσύνη. Τώρα, πάμε να συνδεθούμε ζωντανά μέσω Skype με τον συντοπίτη βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας, βουλευτή Μαγνησίας, τον Χρήστο Μπουκόρο. Έχουμε καιρό να τα πούμε. Αύριο έχουμε και ένα κυβερνητικό κλιμάκιο στη Θεσσαλία, στη Λάρισα. Έρχεται και ο κύριος Θεοδωρικάκος, ο Υπουργός Ανάπτυξης στο Βόλο. Από ό,τι μάθαμε, θα επισκεφθεί και τη βιομηχανική περιοχή για να εξαγγείλει ένα πρόγραμμα για το οποίο και ο ίδιος ο Χρήστος Μπουκόρος είχε ζητήσει στη Βουλή να υπάρξει μια συνδρομή για τις περιοχές που δεν είχαν επιλεγεί σε πρώτη φάση, για τις επιχειρήσεις μάλλον, στις περιοχές που δεν είχαν επιλεγεί στην πρώτη φάση για τις αποζημιώσεις. Καλό μεσημέρι, κύριε Μπουκόρο. Καλό μεσημέρι, αγαπητέ Γιάννη, σε εσένα και στους τηλεθεατές μας. Είναι ένα πρόγραμμα αυτό που θα ανακοινώσει αύριο ο Υπουργός Ανάπτυξης, ο κ. Θεοδωρικάκος, για τον οποίο αγωνίστηκα από την πρώτη στιγμή που ανακοινώθηκε η πρώτη φάση του προγράμματος. Είχα μείνει πάρα πολλές περιοχές από τη Μαγνησία εκτός ενίσχυσης από το Υπουργείο Ανάπτυξης. Αλικές, Αγριά, παράλια Μηλεών, παράλια Νεοχωρίου, Νότιο Πήλιο, παράλια του Αλμυρού. Και το άκουσε το αίτημά μου αυτό ο κ. Θεοδωρικάκος και αύριο ανακοινώνει ένα πρόγραμμα της τάξης 3 με 4 εκατομμύρια ευρώ. Θα εξαρτηθεί από τη συμμετοχή. Το ύψος των αποζημιώσεων θα είναι ίδιο με την πρώτη φάση του προγράμματος, έτσι ώστε να ενταχθούν και οι επιχειρήσεις να πάρουν μια ανάσα, γιατί είναι πολλαπλά τα χτυπήματα που έχουν δεχθεί τα 2-3 τελευταία χρόνια. Τώρα, αυτό που λίγο μας προβληματίζει είναι. Κάναμε τόσες παραστάσεις και στην Ευρωπαϊκή Ένωση και η κυβέρνηση και οι υπουργοί αγροτικής ανάπτυξης και ο κύριος Αυγενάκης και ο κύριος Τσάρας και άλλοι υπουργοί. Και είδαμε χθες προχθές ανακοινώθηκαν κάπου 100-101 εκατομμύρια. Φέραμε εδώ τον κομισάριο. 101 εκατομμύρια για την ενίσχυση των υποδομών, εννοείται. Ναι. Εντάξει. Είναι πολύ μεγαλύτερο βέβαια το πρόβλημα. Έτσι. Μόνο τον ΟΣΕ να πάρουμε, μόνο το Θεσσαλικό Σιδηρόδρομο. Το κόστος της καταστροφής στη Θεσσαλία θα ανέλθει, αν μιλάμε για αποζημιώσεις και οριστικές αποκαταστάσεις των οδικών, σιδηροδρομικών και υπολείπων υποδομών, στα 3 με 3,5 δισεκατομμύρια ευρώ. Α, τα 100 εκατομμύρια είναι σταγόνα στον ωκεανό. Αυτό λέω. Τώρα η Ευρώπη βέβαια πρέπει να ξέρουμε ότι πάντα δυσκολεύεται και πάντα αργεί στις αποφάσεις. Και είναι και σφιχτή και τσιγκούνα από ό,τι καταλάβω. Και θέλω να πιστεύω ότι θα έχουμε και συνέχεια. Αυτό μόνο λέω. Δεν λέω τίποτα άλλο, γιατί τα 100 εκατομμύρια μόνο μια υποχρέωση δημιουργούν. Ουσιαστικά προβλήματα δεν αντιμετωπίζουν. Ισχύει. Ένα άλλο θέμα το οποίο αναδεικνύεται το τελευταίο διάστημα είναι το θέμα της ανεξέλεκτης διάδοσης μεγάλων φωτοβολταϊκών πάρκων. Μάλιστα, προηγουμένως φιλοξενούσαμε ένα αγρότη από τα Φάρσαλα, ο οποίος λέει από την περιοχή της Σκοπιάς και προς τα κάτω, στον Αλμυρό και προς το Δομοκό, θα αναπτυχθούν γιγαντιαία φωτοβολταϊκά πάρκα. Υπάρχει κάποιο χωροταξικό σχέδιο για αυτά? Είναι fast track διαδικασίες? Αγαπητέ Γιάννη, να μην μπερδεύουμε το άθροισμα των επενδυτών που έχουν κάνει έτοιμα με το άθροισμα των επενδυτών που είτε έχουν συνδεθεί τα πάρκα τους, είτε έχουν λάβει όρους σύνδεσης. Εγώ δεν τα μπερδεύω και γι' αυτό το λόγο ρώτησα τον συντοπίτη βουλευτή του ΣΥΡΙΖΑ που ανέδειξε το θέμα και το μεάρχη πρωτογενούς τομέα του Βασίλη Κόκαλη, γιατί είχε πει για περίπου 350.000 στρέμματα ότι είναι δεσμευμένα για το φωτοβολταϊκά. Και λέω, δεσμευμένα τι έννοια έχει? Ναι, κατά και είπε, έννοια, και μου εξήγησε. Κατά ποια έννοια είναι δεσμευμένο? Αυτό προσπαθώ να εξηγήσω. Άρα με επιτρέψετε να το εξηγήσω. Και μου εξήγησε χθες ότι δεν μιλάω για δέσμευση, μιλάω για αδειοδότηση από τη ΡΑΕ. Άρα έχουν πάρει άδεια αδειοδότησης. Αν είναι 350.000 στρέμματα και αληθεύει αυτό, και λέει, προέτρεψε μάλιστα όλους να μπουν στην ιστοσελίδα της ΡΑΕ και να το δουν, μιλάμε ότι η Θεσσαλία έχει ρωτήσει. Θέλετε να μιλάμε αλήθειες? Αυτά είπε. Η ΡΑΕ όταν κάνεις ένα ολοκληρωμένο αίτημα, όπως έκανε και το LNG στον Παγασιτικό, σου λέει «ΟΚ, τυπικά είσαι εντάξει».
για να πάρεις όρους σύνδεσης και να μπεις στο δίκτυο, το ξέρουν όσοι έχουν κάνει μικρές ή μεγαλύτερες επενδύσεις, είναι τελείως διαφορετικό. Εγώ θα σταθώ λοιπόν, θα τα διαχωρίσω σε δύο κατηγορίες. Λέγαμε πάντα ότι δεν μπορεί να υπερβαίνει το 1% της καλλιεργήσιμης έκτασης ή της γης υψηλής παραγωγικότητας. Έτσι, σωστά. Μέχρι σήμερα έχουμε σε ολόκληρη την περιοχή της κεντρικής Ελλάδος, Θεσσαλία, Συνθιώτιδα κτλ. Κτλ. Περίπου στα 40.000 στρέμματα που δεν υπερβαίνει το 1%. Αν ενταχθούν τα 350.000 στρέμματα, θα χάσουμε πολύ κρίσιμο και χρήσιμο κομμάτι γης. Αλλά επειδή και οι δυνατότητες του δικτύου για τα χαμηλής και μέσης τάσεως έχουν ήδη εξαντληθεί, θα πρέπει να γίνουν επενδύσεις δισεκατομμυρίων για να αυξηθεί η χωρητικότητα του δικτύου και να συνδεθούν όλα αυτά, να πάρουν όρους σύνδεσης. Κατά συνέπεια, οι αριθμοί είναι εντυπωσιακοί, αλλά επίτρεψέ μου να σου πω ότι είναι μόνο για εντυπώσεις. Η ουσία είναι αυτή που σας λέω, τα 40.000 στρέμματα που είτε έχουν συνδεθεί είτε έχουν πάρει όρους σύνδεσης. Αυτό είναι το βασικό νούμερο. Ωραία, έτσι, το κρατάω. Μπορεί να κάνω κι εγώ σε μια τράπεζα, δώσ' μου 10 εκατομμύρια δάνειο και να κάνετε κι εσείς, δώσ' μου 20 εκατομμύρια δάνειο και να βγει η τράπεζα και να πει έχω αιτήματα για 1 δισεκατομμύριο δανειοδότηση. Λέει κάτι αυτό? Όχι, προφανώς δεν λέει. Η αλήθεια είναι ότι άμα κάνω εγώ δεν θα πάρω ούτε κι εσείς για 10 εκατομμύρια, αλλά συνάδελφοί σας βουλευτές από όλα τα κόμματα έχουν πάρει. Συνάδελφοί σας βουλευτές από όλα τα κόμματα έχουν πάρει κανένα εκατομμύριο και δεν ήλεγξε κανένας να δει. Ένα εκατομμύριο για 300 βουλευτές είναι κατά μέσο όρο από 3.000. Όχι, από ένα εκατομμύριο καθένας. Εγώ δεν νομίζω ότι έχω δανειοδότηση. Μα βγήκανε στα ποθενέσια, συγγνώμη. Πάνω από 10-20 χιλιάδες ευρώ. Τάντε 30 το πολύ. Έχουν βγει και κάποιοι πρώην και νυν υπουργοί. Εν πάση περιπτώσει, τώρα δεν χρειάζεται να τρέξουμε. Δεν το έχω επιχειρήσει, αλλά μετρώντας ο ίδιος την δανειοληπτική μου ικανότητα, καταλήγω εκεί. Άντε μέχρι 30. Εντάξει, ας μείνουμε σε αυτό. Πάμε τώρα σε κάτι άλλο. Πέρα από τους παραγωγούς, συγγνώμη, από τους επιχειρηματίες που έχουν πληγεί από τον Ντάνιελ και θα ανακοινώσει αύριο ο κύριος Θεοδωρικάκος αυτό το πρόγραμμα, υπάρχουν και παραγωγοί που επλήγησαν φέτος βάναυσα, ιδιαίτερα στον τομέα της εστίασης, της ψυχαγωγίας, του τουρισμού, από τα νεκρά ψάρια στον παγκαστικό. Υπάρχει πιθανότητα ενδεχόμενο να εξεταστεί και ένα πρόγραμμα? Το ζήτησαν οι άνθρωποι και από τον Περιφερειάρχη και από την κυβέρνηση. Ακούστε. Τώρα, εντάσσοντας το Υπουργείο Ανάπτυξης, το πρόγραμμα του Υπουργείου Ανάπτυξης, τις Αλικές που ήταν εκτός, την Αγριά, περιοχές με εγκύτητα στο λιμάνι του Βόλου, έτσι, και παραπέρα, Μπούφα, τα παράλια των Μηλαιών, όλοι πάθανε ζημιά πέριξ του παγκαστικού, γιατί οι λίγοι τουρίστες που είχαν μείνει είδαν αυτές τις εικόνες που δεν επηρέαζαν την ποιότητα των νερών και φύγανε, έτσι. Έτσι. Θα πάρουν λοιπόν μια ανάσα με αυτό το πρόγραμμα που θα ανακοινώσει αύριο ο κύριος Θεοδωρικάκος, το οποίο συμπεριλαμβάνει τα πάντα μέσα, και Ντάνιελ και Ιαννό και ψάρια και όλα. Οι άλλες περιοχές πήραν από το πρώτο κομμάτι. Τώρα, από ό,τι μου έχει πει εμένα ο κύριος Χατζηδάκης, μόνο αν από τα ψάρια τεκμέρεται απευθείας ζημιά, άμεση ζημιά, θα το μελετήσει και θα το δει, αλλά αυτό αντιλαμβάνεστε ότι αφορά να μην δημιουργούμε λάθος προσδοκίες και τα λεφτά δεν είναι ατελείωτα. Έτσι, τώρα πληρώνεται το My Business Report που είναι από την Πολιτική Προστασία και το Υπουργείο Οικονομικών. Τώρα πληρώνεται ο πρώτος κύκλος από το Υπουργείο Ανάπτυξης. Αύριο από το Βόλο θα ανακοινωθεί ο δεύτερος κύκλος. Μιλάμε για μια καλή ανάσα. Ωραία. Θα πάρει η μικρομεσαία επιχειρηματικότητα. Από εκεί και πέρα, αν θα βγει κάποιο άλλο πρόγραμμα, ειδικά για το ζήτημα που δημιουργήθηκε με τα νεκρά ψάρια, σας είπα ότι εγώ αυτό που έχω εισπράξει από το Χατζηδάκη είναι πρέπει να τεκμέρεται απευθείας ζημιά, να έγινε απευθείας ζημιά και να μην είναι έμεση ζημιά, δηλαδή ελαττώθηκε η κίνηση και όλα αυτά, γιατί αυτά πληρώνονται από τις φυσικές καταστροφές που προηγήθηκαν και πληρώνονται τώρα. Συμπεριλαμβάνονται όλα ως ενίσχυση, γιατί δεν θα είναι επιστρεπτέα αυτά τα ποσά που θα πάρουν από το Υπουργείο Ανάπτυξης, έτσι. Τώρα, μια και είπατε τον κύριο Χατζηδάκη, θυμήθηκα αυτή την ερώτηση που υπογράψατε 11 βουλευτές, μεταξύ των οποίων και εσείς και ο κύριος Χαρακόπουλος από τη Θεσσαλία, για τα φανς, για τα κόκκινα δάνεια. Πού βρίσκεται το θέμα? Σας ικανοποίησε η απάντηση? Πάντως, το ότι έγινε είδηση μια ερώτηση βουλευτών με ξεπερνάει, γιατί τα χρόνια που είμαι βουλευτής έχω καταθέσει πάνω από 1.000 ερωτήσεις.
Κάποιες έλαβαν μια. Εντάξει, από την ερώτηση αυτή είχαμε και μια διαγραφή από την κοινοβουλευτική ομάδα ενός εκ των 11, έτσι. Όχι, κύριε Γιάννη. Από τις συνεντεύξεις που έδωσε ο συνάδελφος είχαμε τη διαγραφή. Όχι από την ερώτηση, γιατί αν ήταν από την ερώτηση θα έπρεπε να μας διαγράψει και τους 11. Σωστά. Αντιθέτως, τόσο ο Πρωθυπουργός, όσο και ο κυβερνητικός εκπρόσωπος, και όχι μία φορά, επανειλημμένως, είπε πολύ καλά έκαναν οι βουλευτές και έφεραν στη Βουλή, είναι καθήκον των βουλευτών, είπε και ο Πρωθυπουργός στην τελευταία κοινοβουλευτική ομάδα και ο κυβερνητικός εκπρόσωπος μετά την κατάθεση της ερώτησης, είναι καθήκον των βουλευτών όταν εντοπίζουν πρόβλημα ή ότι δεν λειτουργεί. Ωραία, αυτό σίγουρα είναι το κοινοβουλευτικό καθήκον και γι' αυτό σας ψηφίζουμε, για να σας εκπροσωπείτε. Θα ρωτήσω όμως ο πολίτης, δεν είναι και καθήκον των υπουργών να προλαμβάνουν αυτά τα προβλήματα? Ακούστε. Ναι. Ακούστε. Ναι. Ο κυβερνητικός εκπρόσωπος είπε ότι οι βουλευτές έχουν καθήκον να ρωτούν και οι υπουργοί υποχρέωση να απαντούν. Ψηφίζεις ένα νόμο, τον εξοδικαστικό μηχανισμό στήριξης. Και όταν ψηφίζεται γίνεται μια εκτίμηση ότι εκεί θα συμπεριληφθούν πάρα πολλοί άνθρωποι και τελικά δεν συμπεριλαμβάνονται τόσοι πολλοί άνθρωποι. Ο βουλευτής τι πρέπει να κάνει, να καθίσει με σταυρωμένα τα χέρια και να πει αφού ψήφισα τον νόμο ή να ζητήσει τη βελτίωσή του? Και να σας πω και κάτι που το είπα σε πολλά κανάλια, αλλά ξέρετε, τα καλά νέα δεν ταξιδεύουν εύκολα. Τα κακά νέα το ξέρουμε εμείς από τη δουλειά μας, έτσι. Τι έλεγε ο Χατζηδάκης και η Θεόνη η Αλαμπάση, η Γενική Γραμματέα Ιδιωτικού Χρέους, στην απάντηση? Μια σειρά που δεν της έδωσε κανένα σημασία. Βελτιώσεις στον εξοδικαστικό γίνονταν, γίνονται και θα γίνονται. Και τώρα ξέρετε από πού έρχομαι στην εκπομπή σας. Από την κυρία Λαμπάση, από τη Γενική Γραμματέα Ιδιωτικού Χρέους. Και σας λέω ότι θα γίνουν κι άλλες βελτιώσεις. Και το λέω πρώτη φορά στη δική σας εκπομπή. Και έχουμε κι άλλα να αναμένονται. Γιατί μπορεί ορισμένοι λαϊκιστές να λένε τι κάνουν οι 300, αλλά ανάμεσα στους 300 υπάρχουν πολλοί που αγωνίζονται καθημερινά για τις περιουσίες των συμπολιτών που μας βλέπουν, για τις οφειλές των συμπολιτών που μας βλέπουν, για όλα τα ζητήματα που τους αγχώνουν και τους απασχολούν. Ωραία. Ας σας δώσω τροφή για ακόμα μια ερώτηση λοιπόν στη Βουλή. Οι φίλοι μας... Θα την κάνω μόνος μου ή με παρέα? Α, δούμε. Γιατί τώρα ποινικοποιείται και η κοινή κοινοβουλευτική δράση. Δηλαδή στις Ηνωμένες Πολιτείες και στη Μεγάλη Βρετανία και στη Γαλλία. Εκεί είναι άλλα τα. Εμείς θα μείνουμε ανώριμοι και επιστοδρομικοί πάντα και κοινοβουλευτικά? Είμαστε η πατρίδα της δημοκρατίας, δεν είμαστε η πατρίδα του κοινοβουλευτισμού. Μην το ξεχνάμε αυτό. Του σύγχρονου κοινοβουλευτισμού. Εγώ έχω. Εγώ έχω κάποιες ενστάσεις και κάποιες... ...των γερουσιαστών των νομοσχέδιων στις Ηνωμένες Πολιτείες, την ομάδα της πλειοψηφίας της κυβέρνησης, την υδρώνουν τη φανέλα. Τίποτα δεν είναι δεδομένο. Εντάξει, είναι άλλο το αγγλοσαξονικό πολιτικό σύστημα και άλλου είδους η αγγλοσαξονική... Δεν μιλάω για πολιτικό σύστημα. Όχι. Είναι θέμα κουλτούρας, αγαπητέ Χρήστο. Πάμε στους δημοσιογράφους. Πάμε στους δημοσιογράφους στο BBC που είναι και κρατικό. Πάμε στον δημοσιογράφο, τον Άγκορμαν της Ιρλανδίας, που η πρώτη ερώτηση που κάνει στον Πρωθυπουργό είναι γιατί, μπιπ, έβαλε στη χώρα μου στα μνημόνια. Ποιος δημοσιογράφος θα τολμούσε αυτό να τον ρωτήσει Έλληνα Πρωθυπουργό στην Ελλάδα? Λοιπόν, τι ρωτάμε τόσα χρόνια, τι λέμε τόσα χρόνια κι εγώ κι εσύ, τις καλές πρακτικές θα τις αντιγράφουμε. Αν δεν τις αντιγράψουμε στην κοινοβουλευτική ζωή που είναι η κορονίδα της δημοσιογραφικής. Και στη δημοσιογραφική θα έλεγα εγώ. Θα τις αντιγράψουμε. Ναι. Και στη δημοσιογραφία. Γιατί είναι συγκεντρωμένα δοχεία, το ένα τροφοδοτεί το άλλο. Και στα δημόσια έργα θα σας πω εγώ και παρακάτω και παρακάτω και παρακάτω. Ωραία. Πάμε λοιπόν να δώσω τροφή. Οι φίλοι μας λοιπόν από τη Ζαγορά λένε ότι ο Χελγκάτος λέει έπρεπε να είναι 8 μποφόρ, ρε παιδιά. Ήταν 6,5, πέσαν τα μήλα σας, αλλά δεν έχει αποζημίωση. Α, δούμε τώρα πώς πήγε η παραγωγή στη Ζαγορά εκεί πέρα και θα δούμε τι θα γίνει. Το πρόσωπο προς τους αγρότες της Ζαγοράς το έχει δείξει τα προηγούμενα χρόνια η κυβέρνηση. Έτσι και με γενναιόδωρο τρόπο. Αν υπάρχουν ζημιές, ο ΕΛΓΑ πάντα αποζημιώνει. Αν δεν υπάρχουν ζημιές, δεν αποζημιώνει. Να δούμε. Εγώ θέλω να υπάρχει καλή παραγωγή και καλές τιμές. Δεν θέλω να υπάρχουν ζημιές και αποζημιώσεις, αγαπητέ Γιάννη. Καλά, αυτό είναι το προφανές. Καλή παραγωγή, βέβαια, και στον κάμπο του Αλμυρού δεν έχουμε πολύ στα βαμπάκια, το ξέρετε. Ούτε στα σιτηρά είχαμε. Ούτε στα σιτηρά. Και καλές τιμές δεν έχουμε. Ούτε στα καλαμπόκια, ούτε τιμές έχουμε. Τι κάνουμε? Αυτό είναι τον καημένο τον αγρότη με τα 200 ξηρά στρέμματα που καλλιεργεί σιτάρι και κριθάρι. Πότε τον αποζημιώσαμε? Πότε του δώσαμε καλές τιμές? Ρωτήσαμε πώς στρέφει την οικογένειά του, πώς σπουδάζει τα παιδιά του? Μεγάλο ερώτημα. Δεν συζητάω για το βαμβάκι, γιατί είναι πιο δυναμική καλλιέργεια. Έχει τα πάνω του και τα κάτω του. Ίσως και αυτός είναι ένας από τους λόγους που δίνει
το χωράφι του σε μεγάλες πολυεθνικές της ενέργειας για να γίνει. Να κάνει φωτοβολταϊκά. Όλα αλληλένδετα είναι στην οικονομία, δεν το ξέρετε. Όλα αλληλένδετα είναι. Αλλά άμα φτιάξουμε και τον κάμπο το Θεσσαλικό, ένα απέραντο φωτοβολταϊκό πάρκο, δεν είναι και ότι καλύτερο. Έτσι. Λέω εγώ τώρα, δεν ξέρω. Να κλείσουμε με κάτι πιο έτσι. Όχι, δεν νομίζω ότι θα γίνει αυτό. Μακάρι. Γιατί και η φέρουσα ικανότητα του δικτύου είναι συγκεκριμένη. Θα αυξηθεί βεβαίως. Και οι ΑΠΕ είναι αναγκαίες. Και τώρα που παίρνουμε την πρωτοβουλία για να είναι να ρυθμίζονται τιμές της ενέργειας περισσότερο από εθνική πρωτοβουλία παρά από ευρωπαϊκή. Το έβαλε αυτό ο Μητσοτάκης, έτσι, να μην είμαστε αδικοί. Και οι τιμές θα απομακρυνθούν στην ενέργεια και στη βιομηχανία και στη βιοτεχνία, θέλω να ελπίζω σημαντικά, και στα νοικοκυριά. Ωστόσο, πρέπει να παράγουμε ενέργεια για να διαμορφώνουμε την τιμή σε μεγάλο βαθμό. Και εμείς δεν παράγουμε, δεν έχουμε πετρέλαιο ακόμα. Εντάξει, η αλήθεια βέβαια είναι ότι με τις ΑΠΕ που έχουμε αναπτύξει, είμαστε πλέον από τις χώρες της Ευρώπης που έχουμε το μεγαλύτερο ποσοστό. Πιάσαμε τους στόχους πρώτα απ' όλους. Ναι, και πέραν αυτού, πλέον περισσεύει και ενέργεια, ειδικά το καλοκαίρι. Ναι, το θέμα είναι όμως ότι θέλεις να κάνεις και μπαταρίες. Θέλεις να κάνεις αντλιοταμίευση. Να ανεβάζεις τα νερά ψηλά, να τα κατεβάζεις το βράδυ, που είναι η έλλειψη της ενέργειας. Να τα ανεβάζεις τη μέρα που έχεις από ΑΠΕ φτηνές τιμές ενέργειας για την άνοδο των νερών. Τέτοια έργα θέλω να σας πληροφορήσω ότι στις σύραγγες, από όπου έγινε τις προηγούμενες δεκαετίες η εξόρυξη λιγνίτης στη Δυτική Μακεδονία, ετοιμάζονται τέτοια έργα. Ναι, το είδα εγώ και εγώ χθες και στο Energy Press. Να σας πω ότι τέτοια και μάλιστα τα χρηματοδοτεί, αδρά η Ευρωπαϊκή Ένωση. Ναι. Γιατί αυτές είναι μπαταρίες μεγάλου μεγέθους ουσιαστικά. Γι' αυτό μιλάμε. Είναι μπαταρίες. Όταν ανεβάζεις το νερό με οικονομική ενέργεια και το κατεβάζεις βραδινές ώρες που είναι με πιο ψηλή η τιμή του, είναι το περιθώριο κέρδος εκεί. Και έχεις και όλο το 24ωρο ισοσχελισμένη παραγωγή ρεύματος. Γι' αυτό πάνε σε αυτές τις λογικές τώρα. Εγώ γιατί να τα ακούω. Εγώ τα λέω. Και προς πρωθυπουργό που ήρθε στη Θεσσαλία και δεν είπε τίποτα για τον Αχιλλέο. Προχωράνε όμως. Προχωράνε. Οι σύραγγες από το λιγνίτι θα γεμίζουν νερά την ημέρα και θα παράγουν ρεύμα το βράδυ όταν θα ξανακατεβαίνουν τα νερά στη φυσική τους θέση. Έτσι. Και το ίδιο γίνεται και στο Αυλάκι εκεί, είδα, με την Τέρνα που πήρε και 200. Αυτές είναι οι μπαταρίες που μπορεί να φτιάξει η Ελλάδα. Ναι. Γιατί πάλι. Μπορεί να λέμε για ΑΠΕ, αλλά πιο ΑΠΕ από την υδροελεκτρική ενέργεια δεν υπάρχει πουθενά. Η υδροελεκτρική ενέργεια δεν θα ξεπεραστεί ποτέ, ούτε ως προς τη φιλικότητα προς το περιβάλλον, ούτε ως προς την πολλαπλότητα των χρήσεών της. Αυτά, όταν πήγαινε να γίνει το ΕΣΕΚ το 2021, έγινε παρέμβαση για να μπουν τα υδροελεκτρικά και της Θεσσαλίας. Θυμάστε, έτσι. Είναι δυνατόν σε εποχές λειψιδρίας να λέμε πού θα πετάμε το νερό στο Αιγαίο ή στον Παγασιτικό, αγαπητέ Γιάννη. Εγώ σέβομαι και την αγωνία του Περιφερειάρχη και την αγωνία όλων ημών γύρω από τον Παγασιτικό. Τα σέβομαι όλα αυτά. Το πώς θα αξιοποιήσουμε τα νερά της Κάρλας, δεν ξέρω αν ακούγομαι αυτή την ώρα. Ναι, μια χαρά. Ναι, πώς θα αξιοποιήσουμε τα νερά της Κάρλας τοπικά, είτε εμπλουτίζοντας τον υπόγειο υδροφόρο ορίζοντα. Τα νερά, ακόμα και τα πλημμυρικά, λέω τώρα. Έτσι. Ναι, ακόμα και σε περίπτωση πλημμυρικών φαινομένων, πώς θα γεμίζουμε άλλα βοηθητικά φράγματα για να ποτίζουμε το καλοκαίρι, πώς θα κάνουμε συστήματα αντλησιοταμίευσης για να παράγουμε ρεύμα. Μαλώνουμε τώρα αν θα πετάμε τα νερά στον Παγασιτικό για να τον επιβαρύνουμε. Κλείσαμε το θέμα των νερών, δεν έχω άλλο χρόνο. Ή στο Αιγαίο για να το επιβαρύνουμε και αυτό. Δηλαδή μας περισσεύουν τα νερά και μαλώνουμε πού θα τα πετάμε. Κλείσαμε και αυτό. Δεν έχω άλλο χρόνο. Ένα τελευταίο. Σήμερα έδωσαν συνέντευξη τύπου οι συνταξιούχοι της Μαγνησίας και είπαν ότι αυτά που ανακοίνωσε ο Πρωθυπουργός ως αυξήσεις από 2,2 έως 2,5 δεν καλύπτουν ούτε το τιμάριθμο, το θεωρούν κοροϊδία. Πόσο μάλλον όταν με τον νόμο Κατρούγκαλου, γιατί λένε ότι η κοροϊδία είναι διαχρονική όλων των κυβερνήσεων από το 10 και μετά λόγω των μνημονίων. Υπάρχουν 700.000 συνταξιούχοι σήμερα που θα πάρουν ένα εφάπαξ ποσό 100-200 ευρώ. Αυτά είπαν στη συνέντευξη τύπου πριν από 2-3 ώρες. Και γι' αυτό κάνουν και ένα συλλαλητήριο διαμαρτυρίας την ερχόμενη Τρίτη στην Πλατεία Ελευθερίας. Τι λέμε? Του συνταξιούχου έχω πολύ καλή σχέση και βλέπω εκατοντάδες καθημερινά, γιατί εγώ δεν είμαι κλεισμένος στο γραφείο μου, ούτε στο Βόλο, ούτε στην Αθήνα, και συνομιλώ μαζί τους.
Για κοροϊδία δεν πρέπει να λένε σε αυτήν την κυβέρνηση. Αυτήν την κυβέρνηση πρέπει να τη πιστώσουν προσπάθεια, γιατί μετά από 12 ολόκληρα χρόνια έχει 4 συνεχόμενα χρόνια με το φετινό που δίνει αυξήσεις. Είναι αρκετές? Όχι, δεν είναι αρκετές. Πρώτος το λέει αυτό ο Μητσοτάκης και δεύτερος ο Μπουκώρος. Δεν είναι αρκετές. Αλλά η προσωπική διαφορά μειώνεται, γι' αυτό αυτοί οι άνθρωποι θα πάρουν αυτή την ενίσχυση τώρα. Αν είχαν πάρει 2,5% αύξηση, θα παίρναν συνολικά όλο το χρόνο μεγαλύτερη αύξηση από τα 3 εκατοστάρικα, αγαπητέ Γιάννη, ή από τα 2,5. Δεν θα παίρνανε. Κάπου εκεί είναι η αύξηση. Καταλαβαίνω το άγχος τους ότι πρέπει να μπουν και εκείνοι στο μηχανισμό των αυξήσεων, αλλά νομίζω ότι οδεύομαι προς το κλείσιμο της προσωπικής διαφοράς για τη συντριπτική πλειοψηφία των συνταξιούχων, γιατί έχουμε άλλα 3 χρόνια διακυβέρνησης. Και ζητούμε από τους συνταξιούχους και την ακρίβεια... Αρκεί να μην έχουν πεθάνει μέχρι τότε. Κανένας δεν θα πεθάνει. Όλοι θα είναι καλά στην υγεία τους. Λοιπόν, ακούστε να σας πω κάτι. Καταλαβαίνουμε και πόσο δυσκολεύεται το νοικοκυριό. Εγώ ειδικά, αγαπητέ Γιάννη, είμαι ένας βουλευτής που μια φορά τη βδομάδα πάω σούπερ μάρκετ και μια φορά τη βδομάδα Λαϊκή Αγορά. Ξέρω όλες τις τιμές απ' έξω. Απ' έξω. Καταλαβαίνω τι τραβάει ο κόσμος. Έτσι και η ακρίβεια πλήττει και τους συνταξιούχους. Τώρα όταν βλέπεις, τώρα είδα εδώ χτες. Χτες τη Λαϊκή της Λάρισας, 5,5 ευρώ φασολάκι. Όμως μετά από 12 χρόνια μειώσεων, ναι, τους δίνουμε κάθε χρόνο έστω και αυτές τις μικρές αυξήσεις. Το θέλουμε να μας το αναγνωρίσουν αυτό. Ναι, αλλά στα χρόνια των μνημονίων δεν είχαμε και αυτόν τον πληθωρισμό και την ακρίβεια. Να πω κάτι για τους συνταξιούχους, ναι, του ΟΓΑ. Ναι. Που τους βάζει ο ΕΦΚΑ χρεωστήτως καταπληθέντα, γιατί δεν τους έκανε την περικοπή για τη σύνταξη και τη σύνταξη χειρίας από το 20 και μετά. Και ζητάει 12-13.000. Χθες με την κυρία Κεραμέως που είχαμε 4 ώρες, έβαλα το θέμα με έντονο τρόπο. Με έντονο τρόπο. Και μου απάντησε και ο διοικητής του ΕΦΚΑ και ο κύριος Τσακλόγλου, ο υπουργός. Το λέω αυτό γιατί είναι πολύ στην περιοχή μας, αγαπητέ Γιάννη. Είναι κάποιες εκατοντάδες στη Θεσσαλία. Έτσι, συνταξιούχοι του ΟΓΑ που του ζητούν αχρεωστήτως καταπληθέντα, μου είπαν ότι μελετούν μια πολύ γενναία ρύθμιση. Δηλαδή, μην του κρατάνε το 20% τη σύνταξη των 330 ευρώ μέχρι εξοπλίσεων. Να πάμε να του κρατάνε το 5%. Δεν έχω άλλο χρόνο. Ευχαριστώ δερμά. Να είστε καλά, Χριστέ. Να είστε καλά. Καλό απόγευμα. Για χαρά.